Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε στην πρώτη ιστορική εκπομπή των Μοσαϊκών, ένα νέο αφιέρωμα που ετοιμάζει εδώ η Ορχήστρα 1919. Το πρώτο μας αφιέρωμα είναι για την περιοχή της Γαράσαρης του Πόντου, για την Νικόπολη, και όπως είχε πει εδώ και ο φίλος ο Χάρης ο Καφέτσης όταν ξεκινήσαμε την πρώτη εκπομπή στο podcast, ότι θα κάνουμε στην ουσία μια εκπομπή να λέμε την αποψάρα μας. Εδώ θα κάνουμε μια εκπομπή, κάποια μουσικά αφιερώματα, να παίζουμε τη μουσικάρα μας. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε μια ενότητα σκοπών τραγουδιών. Έχουμε επιλέξει 3 τραγούδια με το χορό Ομάλι Γαράσαρης, που είναι ένας από τους πιο χαρακτηριστικούς της περιοχής της Γαράσαρης. Πάμε! Τάνι μας συμπρασάρι κι εγώ ασιγαράσαρι, κι εγώ ασιγαράσαρι. Τάνι μας συμπρασάρι κι εγώ ασιγαράσαρι, κι εγώ ασιγαράσαρι. Έλα σε βδάμ χαμέλα, το καρδόπο μας γελά, το καρδόπο μας γελά. Έλα σε βδάμ χαμέλα, το καρδόπο μας γελά, το καρδόπο μας γελά. Εκεί πέρα χανίνε να λαλείς με λαλíme, αλαλείς με λαλíme. Εκεί πέρα χανίνε να λαλείς με λαλíme, αλαλείς με λαλíme. Άιτας παμ σε μετέρα, ουστε κοινό μαλίνε, ουστε κοινό μαλίνε. Άιτας παμ σε μετέρα, ουστε κοινό μαλίνε, ουστε κοινό μαλίνε. Κακουράει βάζουν, κακουράει βάζουν. Τε μέρα τα ορνηθή, κακουράει βάζουν, κακουράει βάζουν. Πήγα θωρώ την τυργόνα, τα ποράδα τορμάζουν, τα ποράδα τορμάζουν. Πήγα θωρώ την τυργόνα, τα ποράδα τορμάζουν, τα ποράδα τορμάζουν. Ασόλια τα πετούμενα, ο ψηλώνες στη χαρήν. Ασόλια τα πετούμενα, ο ψηλώνες στη χαρήν. Πατή φίλη την εμορφώ, να πάσω μαξιλάριν. Πατή φίλη την εμορφώ, να πάσω μαξιλάριν. αποδεδίζωσε, μορφός με λαχρίνη.
έλα ποδεδίζωσε μορφός με λαχρίνη, γέροντας με τα γυαλία έλεψε κι ο Ματιάνη, γέροντας με τα γυαλία έλεψε κι ο Ματιάνη. Όλα τα κορτσόπα έμπατε σισιράνι, έμπατε σισιράνι. Χορέψτε, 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 αούτο το μάλι, αούτο το μάλι. Μορφά τα ανελία, μορφά τα ανελία. Κουρπανάινουμε, κουρπανάινουμε, σε σαν τα σπραταψία, σε σαν τα σπραταψία. Και συνεχίζουμε με το δεύτερο σκοπό, το Ουτσαΐ ή αλλιώς Ουτσαγιάκ. Η εκτέλεσή μας έχει βασιστεί σε μία εκτέλεση του Αντώνη του Παπαδόπουλου. Έχουμε πάρει από εκεί τους στίχους και είμαστε έτοιμοι να σας το παρουσιάσουμε. Το χαρούμιν, τσακουτσιγκιλιστεράν, τσακουτσιγκιλιστεράν. Εγώ την αναγαπώ, εγώ την αναγαπώ, κάναν αλτσαγκιτέρο, κάναν αλτσαγκιτέρο. Τι λουράσιμ το τέλιν, τι λουράσιμ το τέλιν, νι φεφερεν το μέλιν, νι φεφερεν το μέλιν. Να παγώσιν τυργόναμ, να παγώσιν τυργόναμ, επεριμεν το σελίν, επεριμεν το σελίν. Τα τύρα, τα τία, τα τύρα, έφαε με νυφτήρα, έφαε με νυφτήρα. Και νεκλώστα στον ήλιον, και νεκλώστα στον ήλιον, έφαε με νοψίλον, έφαε με νοψίλον.
Και για το τέλος αφήσαμε το τικ Πάλτσανας. Πάμε να το παίξουμε. Sen kapothen telja yar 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 πάντα yar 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 Τρίγωναν τα φιλεμάτα γλυκιά κι αμομέλια yar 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 πάντα yar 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 Φιλέματα δαξίματα 1150 yar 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 πάντα yar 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 Στην κυπέμενα τα πακί κανίντα yar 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 πάντα yar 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 Κάπως έτσι το πρώτο Μοσαϊκόν έφτασε στο τέλος του. Ευχαριστούμε όλους όσους μείνατε μαζί μας και θα τα πούμε στο επόμενο Μοσαϊκόν.